Το Σιρόκο είναι ένα ελληνικό έργο που στοχεύει στην ανάπτυξη γνωστικών μοντέλων τεχνητής νοημοσύνης για την παρακολούθηση και τον έλεγχο της παραγωγικής διαδικασίας σε βιομηχανικά περιβάλλοντα. Αποσκοπεί στην αυτόματη βελτιστοποίηση των διαδικασιών σε μονάδες παραγωγής, ανατομέα και σε ολόκληρο το εργοστάσιο. Και στη χρήση επεξεργασίας αναπαραγωγής δεδομένων πολυδιάστατων διεργασιών για τη δοκιμή και επικύρωση νέων στρατηγικών σε εικονικό περιβάλλον, ελαχιστοποιώντας την αβεβαιότητα αλλαγής πλάνων παραγωγής. Το IoT σύστημα αυτόματης παρακολούθησης διεργασιών του Σιρόκο εφαρμόζεται αναδιεργασία, αλλά και σε σύνολο αλληλεξαρτώμενων διεργασιών, στοχεύοντας στη βελτίωση ποιότητας προϊόντων, στη μείωση κόστους συντήρησης, στην εξοικονόμηση ενέργειας, στη μείωση έμεσων εκπομπών διοξιδίου του άνθρακα και σε πολλά άλλα κέρια σημεία. Παράλληλα, εξοικονομείται χρόνος μέσω της άμεσης αξιολόγησης και επικαιροποίησης των μοντέλων σε πραγματικό χρόνο με βάση ιστορικά δεδομένα. Χρησιμοποιούνται αλγόριθμοι στατιστικής ανάλυσης και βαθιάς μηχανικής μάθησης για ανίχνευση ανομαλιών και πρόβλεψη βλαβών. Μερικές ενδεικτικές μέθοδοι που εφαρμόζονται και αξιολογούνται είναι η ενισχυτική, η ημιεπιτηρούμενη και η επιτηρούμενη μάθηση. Το πρωτότυπο σύστημα για την αξιολόγηση των μοντέλων και την επίδειξη της καλής λειτουργίας του συστήματος θα εφαρμοστεί πιλωτικά σε 2 διεργασίες παραγωγής τσιμέντου του Τιτάν, οι οποίες θα παρακολουθούνται μέσω της IoT πλατφόρμας του Σιρόκο. Η εφαρμογή της ολοκληρωμένης λύσης του Σιρόκο επιτρέπει τη ταχύτερη ενσωμάτωση εξατομικευμένων απαιτήσεων πελατών στην παραγωγή και αυτοματοποίηση διαδικασιών. Το έργο συνολικά αναμένεται να προωθήσει την επεκτασιμότητα σε βιομηχανικές μονάδες στην Ελλάδα, να βελτιστοποιήσει σημαντικά τη διαχείριση ενέργειας και πόρων και να αυξήσει την απόδοση παραγωγής και σε εργοστάσια Τιτάν στο εξωτερικό.